Όπως ξέρετε, έχουμε δώσει το όνομα του γηπέδου. Έχουμε δώσει το όνομα του γηπέδου στον κύριο Μάνθρο. Ήταν το λιγότερο που θα μπορούσαμε να κάνουμε. Να ξέρετε ότι το όνομα που δώσαμε είναι ενημερωμένος και ο Δήμος, με την κατάθεση και του Δήμου, αλλά και του Τοπικού Συμβουλίου. Ήταν πάρα πολύ σημαντικό για εμάς. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος 24 χρόνια είναι σε αυτό εδώ πέρα το γήπεδο. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος ξεκίνησε και έβαλε την πρώτη πέτρα, την πρώτη άμμο. Και θεωρώ ότι αυτό που θα μπορούσαμε να κάνουμε ήταν τουλάχιστον το λιγότερο να του δώσουμε το όνομα του γηπέδου. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για τον κύριο Μάνθρο. Θέλω να αναφερθώ και σε έναν ακόμα ο οποίος λείπει σήμερα από εδώ, έτσι, δεν είναι μαζί μας, ο οποίος πραγματικά έχει δώσει την ψυχή του και αυτό το παιδί, μεγάλος εδώ πέρα μέσα, είναι ο Γιάννης ο Χριστοδούλου. Πάρα πολύ σημαντικός και ο Γιάννης, έχει βοηθήσει όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια. Νομίζω ότι το beach volley του Ελαιώνα, αν έχει γίνει γνωστό πολύ μακριά, οφείλεται και στο Γιάννη. Έτσι, γι' αυτό οφείλουμε πάντα να μην το ξεχνάμε και να είναι πάντα εδώ μαζί μας. Σίγουρα για τα 24 χρόνια που γίνεται το τουρνουά εδώ πέρα μέσα και για αυτά τα γήπεδα, να αναφερθώ και για το άλλο, είναι και θέμα του γηπέδου και θέμα του Δήμου.